ενδιαφέρον και επίκαιρο θέμα. Προφανώς δεν μπορεί να απαντηθεί αυτό, γιατί αν μπορούσαμε να το απαντήσουμε θα είχαμε άλλου τύπου εξελίξεις και στις κοινωνίες και στις οικονομίες. Το βέβαιο είναι ότι υπάρχει αυτός ο καλπασμός το τελευταίο διάστημα. Δόθηκε το έναυσμα το τελευταίο διάστημα μετά τις αμερικάνικες εκλογές, αλλά όμως υπήρχε μια πορεία ανωδική από την αρχή του χρόνου. Λίγο πιο σταθεροποιητική, δηλαδή ήταν παράλληλη από Απρίλιο μέχρι τέλος καλοκαιριού. Αυτό το τελευταίο ράλι, ποια αφορμή είχε? Το τελευταίο των ημερών. Των τελευταίων ημερών φαίνεται ότι πλέον αυτού του τύπου η τοποθέτηση γίνεται αυτό που λέμε πιο mainstream. Ξεφεύγει από το περιθώριο, ας μου επιτραπεί η λέξη. Αυτό βέβαια δεν ξεκίνησε μετά τις εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ξεκίνησε από την αρχή του χρόνου, όταν επιτράπηκαν στις Ηνωμένες Πολιτείες τα Exchange Traded Funds, μια μορφή συλλογικών επενδύσεων, να εγκρίθηκαν από την Επιτροπή Κεφαλαγοράς. Άρα λοιπόν κατά κάποιο τρόπο αποτέλεσε αυτή η απόφαση την κολυμπήθρο του Σιλοάμ για αυτό τον καθαγιασμό. Υπήρχε μια ανωδική πορεία. Το τελευταίο διάστημα, με τις δηλώσεις του επόμενου κυβερνήτη των Ηνωμένων Πολιτειών, δόθηκε το έναυσμα. Αλλά όμως να σημειώσουμε ότι ζούμε σε μια περίοδο όπου έχουμε υπερβολική ρευστότητα από το 2007 και μετά. Υπάρχει μια αντίληψη ότι αυτού του τύπου τα ψηφιακά νομίσματα είναι συμβατά με την ψηφιακή εποχή. Εδώ ήθελα να σας ρωτήσω, το προηγούμενο ράλι ήταν λίγο ευκαιριακό μέχρι και πολύ. Βασίστηκε στο γεγονός ότι όλοι οι κλεισμένοι Αμερικανοί, και όχι μόνο Αμερικανοί, από τον κορονοϊό, είχαν αυξημένη ρευστότητα, πολύ χρόνο στα χέρια τους, πολλές ώρες στα σπίτια τους και παίζαν με τα κρυπτονομίσματα. Εκτιμάτε ότι αυτό μπορεί να είναι επίσης ευκαιριακό ράλι, το οποίο τροφοδοτείται από τη νίκη Τραμπ και θα ξεφουσκώσει σε πολύ λίγες μέρες, ματώνοντας σε εισαγωγικά πολύ κόσμο? Το βέβαιο είναι ότι στις αγορές, όταν έχουμε βίαιες ανόδους, είναι πολύ πιθανό να έχουμε και βίαιες διορθώσεις. Αυτό είναι χαρακτηριστικό των αγορών και πρέπει πάντα να το έχουμε υπόψη μας. Οι δυνάμεις που κινούν αυτές τις αυξήσεις είναι από τη μια μεριά η ρευστότητα, από την άλλη η αντίληψη ότι είναι κάτι σύγχρονο, καινοτόμο και άρα λοιπόν θα επιβιώσει. Τέθηκε και στο επίκεντρο των επενδυτικών πλέον επιλογών μεγάλων οίκων του εξωτερικού, άρα ένιωσε και η μεγάλη πλειοψηφία επενδυτών αλλά και πολιτών, θα έλεγα, μια μεγαλύτερη άνεση και ασφάλεια. Και άρα λοιπόν κινούμαστε σε την πορεία, η οποία θα έχει τις διορθώσεις, αλλά είναι πολύ πιθανό να έχουμε μια τοποθέτηση ως επενδυτική επιλογή, αλλά και ως ανταλλάξιμη αξία πλέον τα κρυπτονομίσματα, εισάγοντας ψηφιακή προσέγγιση στην διαδικασία των νομισμάτων, αλλά και καινοτομία και ευκολία στην επένδυση. Νομίζω ότι αυτή η χρήση τους σαν συναλλακτικό μέσο θα έχει μερικά προβλήματα, γιατί αυτή η ιστορία για τον άνθρωπο που αγόρασε πίτσα με λεφτά που θα μπορούσε να πάρει σήμερα ένα υπεροκειάνιο είναι μια ιστορία η οποία έχει αφήσει τραύματα σε πολλούς. Θα διστάσουν να χρησιμοποιήσουν το bitcoin για να αγοράσουν κάτι στην καθημερινότητά τους. Μάλιστα, κύριε Λάμπρου, είναι ένα θέμα μεγάλο, ένα θέμα που θα μας απασχολήσει, όπως μας απασχολεί αρκετό καιρό, και θα το παρακολουθούμε. Ευχαριστώ πολύ για τις εκτιμήσεις σας.